Αγαπητοί μου μαθητές, αγαπητές μου μαθήτριες, φίλες, φίλοι, όλες και όλοι εσείς που παρακολουθείτε αυτό το κανάλι γιατί μαθαίνετε ελληνικά, καλώς ήρθατε και σε αυτό το καινούριο βίντεο, το οποίο θα είναι ένα βίντεο με τραγούδι. Ένα τραγούδι πολύ αγαπημένο, σε μουσική Μάνου Χατζηδάκη και στίχους Νίκου Γκάτσου. Αυτοί οι δύο συνεργάστηκαν πάρα πολύ στενά σε όλη την επαγγελματική τους ζωή και έχουν δώσει καταπληκτικά έργα, καταπληκτικά τραγούδια. Ελπίζω να σας αρέσει, πάτε κάτω να το ακούσετε και επιστρέψτε πίσω να το συζητήσουμε, να δούμε τι καταλάβατε, τι εννοεί. Εντάξει, σας περιμένω. Ακούσατε, πριν αρχίσει το τραγούδι υπάρχει μία εισαγωγή, δηλαδή κάτι που μας βάζει μέσα στο τραγούδι. Μιλάει ο Μάνος Χατζηδάκης και λέει: ακούστε τώρα την ιστορία του Κεμάλ. Ποιος είναι αυτός ο Κεμάλ? Ενός νεαρού πρίγκιπα της Ανατολής. Την ιστορία ενός νεαρού πρίγκιπα της Ανατολής που το όνομά του ήταν Κεμάλ, απόγονου του Σεβάχ του Θαλασσινού. Παραμύθια διαβάζετε, ξέρετε τον Σεβάχ τον Θαλασσινό, και απόγονος, γεννώ, γόνος, όταν γεννώ εγώ κάποιον άνθρωπο, αυτός είναι ο απόγονός μου. Οι άνθρωποι που γέννησαν εμένα είναι οι πρόγονοι μου. Πρόγονοι, απόγονοι. Ο Κεμάλ λοιπόν ήταν απόγονος του Σεβάχ του Θαλασσινού, που νόμισε ο Κεμάλ ότι μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Νόμισε, γιατί νόμισε και όχι άλλαξε, όπως μας λέει ο Χατζηδάκης, αλλά πικρές οι βουλές του Αλλάχ, η βουλή, η βούληση, η θέληση. Πικρές οι βουλές του Αλλάχ, αυτά που είχε σκοπό, που ήθελε να πραγματοποιήσει, και σκοτεινές οι ψυχές των ανθρώπων. Σκοτάδι είναι όταν δεν έχουμε φως. Όταν μία ψυχή είναι σκοτεινή και μία ψυχή είναι φωτεινή, καταλαβαίνετε η μεταφορά τι σημαίνει. Σκοτεινές οι ψυχές των ανθρώπων. Και μετά από αυτή την εισαγωγή αρχίζει το τραγούδι. Και εμείς ακούμε την ιστορία. Είναι μια ιστορία σαν παραμύθι. Μάλλον ένα παραμύθι με μουσική. Λέει λοιπόν: στις Ανατολής τα μέρη, εκεί που είναι η Ανατολή, Ανατολή με κεφαλαίο, δηλαδή εννοούμε την Ασία, έτσι. Μια φορά και έναν καιρό, έτσι αρχίζουν τα παραμύθια στα ελληνικά. Μια φορά και έναν καιρό, τι συνέβαινε στις Ανατολής τα μέρη? Ήταν άδειο το κεμέρι. Το κεμέρι είναι το πορτοφόλι, θα λέγαμε σήμερα. Εκεί που μπορούσε κανείς να βάλει τα χρήματά του και να κρατήσει τα χρήματά του. Οπότε οι άνθρωποι δεν είχαν λεφτά, ήταν φτωχοί. Ήταν άδειο το κεμέρι, μουχλιασμένο το νερό. Η μούχλα είναι ένα πράσινο πράγμα, ένας μύκητας που εξαπλώνεται, εμφανίζεται και εξαπλώνεται εκεί που υπάρχει υγρασία. Αν ένα σπίτι δεν αερίζεται καλά και έχει από κάπου υγρασία, μπορεί να εμφανιστεί μούχλα. Μουχλιασμένο το νερό, δηλαδή οι άνθρωποι δεν είχαν χρήματα,
δεν μπορούσαν ούτε καν να πιούνε κάτι. Γενικώς ένδια, φτώχεια. Και στη Μοσούλη, στη Βασόρα, ξέρετε αυτές τις πόλεις της Ανατολής, στην παλιά τη χουρμαδιά. Χουρμαδιά είναι αυτό το δέντρο που κάνει χουρμάδες. Πικραμένα κλαίνε τώρα της ερήμου τα παιδιά. Εκεί μένουν οι άνθρωποι, είναι έρημος, είναι φτώχεια μεγάλη σε αυτή την περίοδο που μας περιγράφει ο ποιητής και οι άνθρωποι κάθονται και κλαίνε γιατί είναι πικραμένοι, δηλαδή είναι λυπημένοι. Πικρό είναι μία γεύση που δεν είναι ευχάριστη, οπότε όταν χρησιμοποιούμε τη λέξη αυτή, τη χρησιμοποιούμε για ένα αρνητικό συναίσθημα, για λύπη. Είμαι πικραμένος, έχω μία πίκρα, νιώθω λύπη, στενοχώρια. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά και οι άνθρωποι είναι φτωχοί και πικραμένοι και κλαίνε, ένας νέος αποσώει και γενιά βασιλική. Ένας νέος που δεν είναι φτωχός, δεν ανήκει σε αυτή την ομάδα ανθρώπων, ανήκει σε μία γενιά, σε μία οικογένεια που είναι στα πάνω στρώματα της κοινωνίας. Είναι βασιλική γενιά. Αυτός ο νέος όμως αγρικάει το μυρολόι και τραβάει κατά εκεί. Αγρικό σημαίνει ακούω. Ακούει τους ανθρώπους που κλαίνε. Μυρολόι είναι ένα τραγούδι πολύ λυπητερό που συνδέεται με τον θάνατο. Παλιά όταν κάποιος πέθαινε, οι άνθρωποι μαζεύονταν γύρω του, συνήθως γυναίκες ήταν αυτές που τραγουδούσαν τραγούδια λυπητερά, έκλαιγαν για τη ζωή, για το θάνατο αυτού του ανθρώπου, με τρόπο πολύ δραματικό όμως. Οπότε οι άνθρωποι αυτοί ήταν πάρα πολύ φτωχοί, προφανώς κάποιοι πεθαίνανε και προφανώς ακουγότανε μυρολόγια. Και τραβάει κατά εκεί σημαίνει πηγαίνει προς τα εκεί. Εκεί στη Μοσούλη, στη Βασόρα, στην παλιά τη χουρμαδιά. Πηγαίνει λοιπόν αυτός ο νέος αποσώει. Και όταν φτάνει εκεί, τον κοιτάν οι Βεδουίνοι με ματιά λυπητερή. Είναι θλιμμένοι, είναι λυπημένοι. Και αυτός πώς ανταποκρίνεται, όρκο στον Αλλάχ τους δίνει, πως θα αλλάξουν οι καιροί. Ορκίζεται στον Αλλάχ, στο Θεό, ότι αυτός κάτι θα κάνει και θα αλλάξουν οι καιροί, θα αλλάξει η ζωή, θα αλλάξουν τα πράγματα, προφανώς προς το καλύτερο. Είναι μία υπόσχεση ο όρκος. Δίνω όρκο, λέμε, ή ορκίζομαι. Ο Κεμάλ υπόσχεται κάτι στους Βεδουίνους, όμως οι άρχοντες, η δικιά του δηλαδή γενιά, οι άνθρωποι στην τάξη των οποίων ανήκει, τι κάνουν? Και αυτοί μαθαίνουν τα νέα ότι ο Κεμάλ πήγε και έδωσε μία υπόσχεση στους Βεδουίνους, στους φτωχούς ανθρώπους. Σαν ακούσαν οι αρχόντοι του παιδιού την αφοβιά, αυτό το σαν το έχουμε δει σε άλλο βίντεο, σημαίνει σε αυτή την περίπτωση όταν. Όταν άκουσαν οι άρχοντες, οι αρχόντοι, οι άρχοντες του παιδιού την αφοβιά, μην ξεχνάτε ότι είναι ένας νεαρός πρίγκιπας, ένα παιδί, την αφοβιά. Είναι άφοβος, δεν φοβάται πώς αυτός θα βοηθήσει τους Βεδουίνους να κάνουν κάτι, να αλλάξουν οι καιροί. Τι κάνουν? Ακούσανε ότι ο Κεμάλ έδωσε μία τέτοια υπόσχεση και ξεκινάν με λύκου δόντι και με λιονταριού προβιά. Με λύκου δόντι. Ο λύκος είναι ένα ζώο άγριο, εννοείται, οπότε όταν κάποιος συμπεριφέρεται σαν λύκος εννοούμε ότι είναι μάλλον επικίνδυνος, είναι επιθετικός. Και όχι μόνο με λύκου δόντι, αλλά και με λιονταριού προβιά. Προβιά είναι το δέρμα του ζώου μαζί με το τρίχωμά του. Είναι μία προβιά.
Ουσιαστικά εννοεί προφανώς ότι ξεκινούν με άγρια διάθεση, σαν λύκοι, σαν λιοντάρια που βγαίνουν στο κυνήγι. Και τον ψάχνουν παντού. Παντού ψάχνουν να βρουν τον Κεμάλ. Από τον Τίγρη στον Εφράτη, τα δύο ποτάμια της Ανατολής, της Αραβίας. Και από τη γη στον ουρανό, παντού κυνηγάν τον αποστάτη να τον πιάσουν ζωντανό. Αποστάτη εννοεί τον Κεμάλ. Αποστάτης είναι ο άνθρωπος ο οποίος φεύγει από μια ομάδα στην οποία ανήκει. Προδίδει τις αξίες της ομάδας, τα ιδανικά του στόχους της ομάδας. Από ποια ομάδα φεύγει ο Κεμάλ? Από την ομάδα των πλούσιων συγγενών του. Είπαμε ότι ήταν από βασιλική γενιά ο Κεμάλ. Θέλουν λοιπόν να τον πιάσουν ζωντανό και τελικά τα καταφέρνουν. Γιατί μαθαίνουμε στη συνέχεια ότι πέφτουν πάνω του τα στίφη. Τα στίφη είναι ομάδες, οπότε τα στίφη των ανθρώπων που κυνηγούν τον Κεμάλ, μας δίνει την εικόνα, πέφτουν πάνω του σαν ακράτητα σκυλιά, σαν σκυλιά πάνω του πέφτουν που δεν μπορεί κανείς να τα κρατήσει, να τα συγκρατήσει. Και αφού τον πιάνουν, τον πάνε στον Χαλίφη, ο Χαλίφης, ο ηγεμόνας, να του βάλει τη θηλιά. Θηλιά είναι ένα σκοινί το οποίο το δένουμε έτσι ώστε αν το περάσει κανείς στο κεφάλι του και το τραβήξει μπορεί να τον πνίξει. Αυτό που θέλουν είναι να δέσουν το σκοινί στο κεφάλι, στο λαιμό του Κεμάλ. Τον πάνε λοιπόν και έρχεται η μέρα να τον κρεμάσουν και μας λέει ο ποιητής ότι μαύρο μέλι, μαύρο γάλα ήπιε εκείνο το πρωί. Το μέλι έχει αυτό το ωραίο χρυσαφί χρώμα, το γάλα είναι άσπρο, αλλά μεταφορικά όταν λέμε ήπιε μαύρο γάλα, ήπιε μαύρο μέλι, σημαίνει ότι τον βασάνισαν, ότι πέρασε πάρα πολύ δύσκολα και τον βασάνισαν πριν φτάσουν να τον κρεμάσουν. Μαύρο μέλι, μαύρο γάλα ήπιε εκείνο το πρωί πριν αφήσει στην κρεμάλα τη στερνή του την πνοή. Η κρεμάλα είναι η κατασκευή αυτή όπου βάζουν τη θηλιά και κρεμάνε ανθρώπους. Πριν αφήσει λοιπόν στην κρεμάλα την στερνή του την πνοή. Στερνός είναι ο τελευταίος. Πριν αφήσει την τελευταία του πνοή, την τελευταία του ανάσα. Πριν πεθάνει δηλαδή. Άρα τον κρέμασαν τον Κεμάλ. Και όταν πεθαίνει ένας άνθρωπος, πάει στον άλλο κόσμο. Στον χριστιανισμό, όταν πεθαίνει κανείς και πάει στον παράδεισο, τον περιμένει στην πόρτα ο Άγιος Πέτρος. Λοιπόν, εδώ λοιπόν μας περιγράφει ο Γκάτσος ότι με 2 γέρικες καμήλες, με ένα κόκκινο φαρί, στου παράδεισου της πύλες ο προφήτης καρτερεί. Καρτερό σημαίνει περιμένω. Καρτερία είναι μια άλλη λέξη για την υπομονή. Ένας άνθρωπος είναι καρτερικός, είναι υπομονετικός. Περιμένει στις πύλες, στην πόρτα τη μεγάλη, του παράδεισου, πως με 2 γέρικες καμήλες, δίπλα του έχει 2 καμήλες που είναι μεγάλης ηλικίας και με ένα κόκκινο φαρί. Κόκκινο άλογο. Φαρί είναι το άλογο το οποίο είναι ρωμαλαίο, άλογα για αγώνες, άλογα για πόλεμο την εποχή εκείνη. Περιμένει ο προφήτης, ο Μωάμεθ δηλαδή, και τον οδηγεί κάπου. Πάνε τώρα χέρι-χέρι, κρατιούνται από το χέρι και πάνε. Και είναι γύρω συννεφιά. Δεν βλέπει κανείς τι συμβαίνει, όμως ξέρουν το δρόμο γιατί της Δαμασκού το αστέρι τους κρατούσε συντροφιά. Ακολουθούσαν το αστέρι της Δαμασκού. Πάνε και σε έναν μήνα
σε έναν χρόνο. Περπατούν πάρα πολύ. Βλέπουν επιτέλους μπρος τους τον Αλλάχ. Ο προφήτης, ο Μωάμεθ, οδηγούσε τόσον καιρό τον Κεμάλ στον Αλλάχ. Ο Αλλάχ κάθεται σε έναν ψηλό θρόνο. Θρόνος είναι ένα μεγάλο κάθισμα, πολυτελές συνήθως κάθισμα, στο οποίο κάθεται ο βασιλιάς, ο άρχοντας. Και ο Αλλάχ είναι Θεός, κάθεται στον θρόνο του. Και από τον ψηλό του θρόνο, ο Αλλάχ λέει στον άμυαλο Σεβάχ. Ο Σεβάχ είναι ο Κεμάλ στην περίπτωσή μας. Άμυαλος, αυτός που δεν έχει μυαλό. Ανόητος. Μα πώς το σκέφτηκες? Τι του λέει? Νικημένο μου ξεφτέρι δεν αλλάζουν οι καιροί. Με φωτιά και με μαχαίρι πάντα ο κόσμος προχωρεί. Νικημένος είναι αυτός που τον νίκησαν. Ο Κεμάλ προσπάθησε να βοηθήσει τους ανθρώπους, όμως οι δικοί του τον νίκησαν τελικά. Νικημένο, ξεφτέρι είναι αυτό το πουλί. Είναι ένα αρπακτικό πουλί. Όμως όταν χρησιμοποιούμε τη λέξη ξεφτέρι για να περιγράψουμε έναν άνθρωπο, θέλουμε να πούμε ότι αυτός ο άνθρωπος τα ξέρει όλα. Είναι πολύ έξυπνος. Οπότε εδώ ο Αλλάχ κοροϊδεύει τον Κεμάλ. Νόμιζες ότι τα ήξερες όλα? Νόμιζες ότι ήσουν έξυπνος? Όμως τι δεν ήξερες, Κεμάλ? Δεν αλλάζουν οι καιροί. Με φωτιά και με μαχαίρι, με πόλεμο δηλαδή, πάντα ο κόσμος προχωρεί. Προχωρεί όχι με την έννοια της εξέλιξης, αλλά με την έννοια της κίνησης. Έτσι πάει η ανθρωπότητα. Και κλείνει αυτό το τραγούδι με τα λόγια «Καληνύχτα Κεμάλ, αυτός ο κόσμος δεν θα αλλάξει ποτέ». Ένα τραγικό, ένα λυπηρό μήνυμα για την ιστορία, για την ανθρώπινη κοινωνία. Καταλαβαίνετε ότι την απόφασή μου για να σας μιλήσω, να σας παρουσιάσω αυτό το τραγούδι, την πυροδότησε ο νέος πόλεμος που ξεκίνησε αυτή τη φορά στην Ανατολή. Αν και νομίζω ότι οι πόλεμοι δεν σταμάτησαν ποτέ. Θα ήθελα τα σχόλιά σας κάτω. Αν είναι κάτι που θέλετε να πείτε, θα το διαβάσω ευχαρίστως. Ελπίζω να σας άρεσε το τραγούδι. Είναι πολύ γνωστό στην Ελλάδα, το ξέρουν όλοι και πολλές φορές αρκεί κανείς να πει «Καληνύχτα Κεμάλ» και καταλαβαίνει όλο το σκεπτικό κάποιου ανθρώπου. Πόσο απεσιόδοξο μήνυμα είναι αυτό, τι εννοεί κανείς. Αυτά. Ενώ αρχίζει η Άνοιξη. Βλέπετε, έχω βάλει τον Μάρτι μου και ελπίζω το επόμενο βίντεο που θα κάνω να είναι για ένα πιο αισιόδοξο θέμα. Ελπίζω όμως και από αυτό το βίντεο κάτι καινούριο να μάθατε σχετικά με την ελληνική γλώσσα. Να είστε καλά, σας χαιρετώ ως το επόμενο βίντεο. Γεια σας!